Όλοι έχουμε ακούσει ξανά και ξανά πόσο σημαντικό είναι η αφαίρεση του μακιγιάζ καθημερινά πριν πέσουμε για ύπνο. Ωστόσο, υπάρχουν μερικά λάθη που κάνουμε και που μπορούν να κάνουν κακό στην επιδερμίδα μας ή ακόμα και να οδηγήσουν στην εμφάνιση ακμής. Πάμε να τα δούμε μαζί και πείτε μου κι εσείς αν κάνετε κάτι από αυτά. Η ερώτηση που μας κάνουν συχνά είναι αν τα προϊόντα ντεμακιγιάζ προσώπου μπορούν να χρησιμοποιηθούν και στην περιοχή των ματιών. Κάθε περιοχή έχει και το προϊόν της. Υπάρχουν διαφορετικά ντεμακιγιάζ για το πρόσωπο, διαφορετικά ντεμακιγιάζ για την περιοχή των ματιών και υπάρχουν και τα προϊόντα που είναι και για τα δύο. Το πιο συχνό όμως και καθημερινό λάθος που το συναντάμε κάθε μέρα στη δουλειά είναι ότι χρησιμοποιείται ένα καθαριστικό για αφαίρεση μακιγιάζ και για υδρότα, σμίγμα, ρήπους. Με αυτόν τον τρόπο μένουν υπολείμματα μακιγιάζ στο πρόσωπό μας και τα προϊόντα skincare που χρησιμοποιείτε δεν μπορούν να διεισδύσουν σε βάθος ή να δείτε το επιθυμητό αποτέλεσμα, γιατί πολύ απλά υπάρχει ένα φιλμ από κάτω που τα μπλοκάρει. Ένα από τα πιο σημαντικά προβλήματα που βλέπουμε στις επιδερμίδες των γυναικών είναι η εμφάνιση τελειών στο περίγραμμα του προσώπου. Αυτό συμβαίνει γιατί ενώ βάφουμε τις συγκεκριμένες περιοχές, όταν έρχεται η ώρα ντεμακιγιάζ, τις αμελούμε. Ειδικά μάλιστα στη γραμμή των μαλλιών για να μην χαλάσουμε το look μας. Με αποτέλεσμα να φράζουν οι πόροι μας. Γράψτε μας στα σχόλια ποιο άλλο λάθος κάνουμε συχνά κατά τον ντεμακιγιάζ και μην ξεχάσεις να κάνεις like και follow για περισσότερες συμβουλές.